Πάρα πολύ ωραία. Είμαι πολύ χαρούμενος για σήμερα. Γιατί? Είναι πολύ ωραίες οι κατηγορίες, πάρα πολύ ωραίο το ένιγμα, πάρα πολύ ωραία η φράση, όχι και τα πριν. Και επίσης έχουμε έναν εξαιρετικό γλωσσοδέτη. Οι παίκτες μας είναι οι ίδιοι, δεν υπάρχει τίποτα καινούριο. Η φράση που παίζετε σήμερα είναι η αγάπη. Ναι. Γεια σου αγάπη μου. Κάνουμε. Καλά. Χαίρομαι. Σήμερα τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα, ρε αγάπη. Όχι καλά, είναι πολύ εύκολα. Και να πω και μια βοήθεια για τη φράση. Ο Γιώργος πρέπει να την ξέρει. Έχει ένα στοιχείο μέσα που θα έπρεπε να το ξέρει. Ναι. Κάτι είπε η αγάπη και δεν άκουσα. Σου μιλούσε η Ξανθιά αγάπη. Σαμποτάζ. Έχουμε και λέμε, η φράση που σας δίνουμε σήμερα και με την οποία παίζετε και έχετε 30 δευτερόλεπτα να σκεφτείτε από πού έχει έρθει. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Είναι... Μπορούμε τα 30 να τα κάνουμε ένα λεπτό? Όχι. Σε 30 δεν προλαβαίνω να σκέφτομαι. Αλήθεια. Και εγώ μου φαίνεται πολύ δύσκολη. Αλήθεια. Λυπάμαι. Η φράση λοιπόν είναι χωριό που φαίνεται, κολαούζο δεν θέλει. Έλα ρε Νίκο, γίνει λίγο άνθρωπος. 30 δεύτερα. Άνθρωπος. Μην βοηθάει ο ένας τον άλλον. Δεν ξέρω τι σημαίνει κολαούζο. Αλήθεια. Συγγνώμη, και είμαι απαράδεκτη. Έχω τελειώσει και πανεπιστήμιο και ντροπή μου. Κολαούζο. Λυπάμαι. Κολαούζο. Και εγώ πιστεύω ότι σημαίνει κάτι άλλο. Αχ, νομίζω ότι κατάλαβα ότι σημαίνει. 2-1. Τέλος χρόνου. Εγώ κατάλαβα. Λοιπόν. Μαρία. Έλα ρε Νίκο. Μαρία. Σου έκανα νοήματα να με αφήσεις τελευταία. Νόμιζα ότι να βγεις πρώτη. Όχι. Τώρα έχω πει το όνομα όμως. Δεν πειράζει, εγώ. Ο κόσμος ξεχνάει εύκολα, Νίκο μου. Μαρία, έχεις 30 δεύτερα να μας πεις από πού έχει έρθει η φράση. Χωριό που φαίνεται, κολόουζο δεν θέλει. Και τι σημαίνει τελικά αυτό, ρε Μαρία Ηλιάκη. Πάμε. Λοιπόν, το χωριό που φαίνεται κολαούζο δεν θέλει. Το χωριό είναι το χωριό μου η Άγη 10. Το συγκεκριμένο το χωριό σε αυτό πιέζει το βιβλίο Γκίνες. Ναι, το συγκεκριμένο αυτό χωριό στο Ηράκλειο της Κρήτης. Το οποίο ήταν ένα χωριό πάρα πολύ φωτεινό. Δηλαδή, ανάβαμε τα φώτα πάρα πολλές ώρες. Δηλαδή, ήταν τα φώτα ανοιχτά από τις 5 το απόγευμα μέχρι την άλλη μέρα το πρωί, στις 5 το απόγευμα. Κατάλαβες? Και αυτός που άνεγε τα φώτα ενεγόταν Κολαούζος. Γιάννης Κολαούζος. Κατάλαβες? Ήταν ο Γιάννης ο Κολαούζος. Ήταν ένα χωριό που φαινόταν από παντού. Δηλαδή, αν πέταγε στο διάστημα. Έχει τελειώσει αυτός ο χρόνος. Οπότε, χωριό που φαίνεται. Ο χρόνος σου έχει τελειώσει. Τώρα αυτή τη στιγμή μου δημιουργήσει μια υπερένταση, Γιάννη, μπορώ λίγο να χορέψω. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Ευχαριστώ. Κατερίνα. Γιατί? Τι είναι αυτά τα μικρά θεατρικά που κάνετε κάθε φορά που λέω το όνομά σας, ρε παιδί μου. 30 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, η φράση αυτή ξεκίνησε από την τουρκοκρατία. Όχι. Πάμε. Λοιπόν, ναι, η φράση αυτή ξεκίνησε από την τουρκοκρατία. Και τέλος πάντων υπήρχε μια περιοχή στην Κρήτη. Κατερίνα. Εντάξει, το Ηράκλειο της Κρήτης, στο οποίο δεν φαινόντουσαν. Μα τόσα νησιά πήγαινε και εσύ στη Ρόδο, ρε παιδί. Λοιπόν, και εκεί στο Ηράκλειο τέλος πάντων όλα τα χωριουδάκια δεν φαινόντουσαν και υπήρχε μόνο ένα χωριουδάκι. Λες το Ηράκλειο σκοτεινό. Υπήρχε ένα χωριουδάκι στην τουρκοκρατία που λεγόταν Άγη 10 και αυτό το χωριουδάκι είχε ένα μεγάλο φάρο που τον άναβε ένας κύριος που λεγόταν Κολαούζος. Γιάννης Κολαούζος. Γιώργο, υπάρχει μια τελευταία πιθανότητα να ακούσουμε τελικά για αυτή την... Ποιος το ξέρει. Λοιπόν, από τώρα. Λοιπόν, στην τουρκοκρατία βρίσκομαι και εγώ. Δεν θα πάω όμως στην Κρήτη, θα πάω βόρεια, πάνω σε ένα χωριό. Εκεί υπήρχε ο Τάκης ο Κολαούζος, ο οποίος έπινε πάρα πολύ ούζο. Κολαούζος. Έπινε πάρα πολύ και γινόταν πολύ ενοχλητικός, παιδιά. Γιατί ο Κολαούζος είναι κολιτσίδας. Πάει στον άλλον και κάθεται δίπλα έτσι. Ενοχλητικός, πολύ. Και από εκεί βγήκε η έκφραση ότι χωριό που φαίνεται, άμα έχει τον Τάκη τον Κολαούζο, δεν χρειάζεται. Καταλάβατε? Αυτά. Ωραιότατα. Για να μην ξεχάσω την ερμηνεία, την εξήγηση. Αγάπη. Όχι. Γιατί? Αγάπη. Ναι. Μιλάμε για ρεζιλίκι, έτσι. Εντελώς ρεζιλίκι. Δόξα τω Θεώ. Αυτό που είπε πριν η Αγάπη ήταν ότι ο Κολαούζος
Ναι, μπορεί να το βήχα να μείνω στον τόπο. Ο Κολαούζος δεν είναι ο σφουγγοκολάριος. Δεν είναι δηλαδή αυτός που πάει ο Βδέλας, ο Κολιτσίδας. Δεν είναι ο σφουγγοκολάριος. Έτσι έχει περάσει. Γιατί λέμε καμιά φορά, έμορφε και αυτός Κολαούζος έρχεται μαζί μας στην παρέα. Όχι. Κολαούζος σημαίνει. Τι είπε. Τίποτα, δεν λέγεται, συγγνώμη. Τι είπε. Λέω από εκεί βγαίνει και ο σφιχτό. Ντροπή σου, πραγματικά. Ντροπή σου. Η λέξη λοιπόν, παιδιά, είναι τουρκική. Α, το έχω πει. Ορίστε, το Α, πέτυχα. κοντά έπεσα. Και η λέξη είναι. Λοιπόν, να ενισχύσω λίγο το παιχνιδάκι σου. Η λέξη λοιπόν είναι η λέξη κανονική του ποτέ. Νομίζω και ένα 39,2. Κιλαβούς. Η λέξη κολαούζος προέρχεται από τη λέξη την τουρκική. Κιλαβούς. Που σημαίνει οδηγός μπροστάρης. Λοιπόν, είχαν κάποια γαϊδούρια, δηλαδή π.χ. πηγαίνανε Γιάννενα. Στα Γιάννενα. Ναι, Γιάννενα από Κουρέστη π.χ. Και είχαν μπροστά αυτά τα γαϊδούρια τα άλογα που ξέρανε το δρόμο. Και οπότε μπορούσαν αυτοί να ξεκουραστούν και δεν τους πηγαίναν. Οπότε λέγανε ότι χωριό που φαίνεται όταν ξέρεις που θα πας, Κολαούζο δεν θέλει να σε οδηγήσει. Κιλαβούς. Μπράβο. Μπράβο, Νίκο.